Πολλοί κραδασμοί λοιπόν, πολλοί σεισμοί σήμερα, και μιας και υπάρχουν τόσες πολλές συζητήσεις γύρω από αυτές τις παράλληλες πραγματικότητες, από αυτές τις αλλαγές των διαστάσεων και ό,τι αυτό συνεπάγεται, θα μιλήσουμε για το πώς πρέπει να διατηρήσουμε κάποια επίπεδα μέσα μας για να μπορέσουμε να μεταπηδήσουμε στις κατάλληλες πραγματικότητες. Κραδένονται οι πραγματικότητες, γίνονται σεισμοί, κουνιέται ολόκληρη η γη, όπου γαία παλαιότερα ήταν όλη η ύπαρξη, η κτήση, να το πούμε έτσι. Εδώ λοιπόν, σε αυτή τη γαία, σε αυτή εδώ τη μικρή γη που βρισκόμαστε, ζούμε μία αντανάκλαση μιας ευρύτερης, μιας μεγαλύτερης κατάστασης. Εφόσον λοιπόν, όπως κάτω έτσι και πάνω, το να δημιουργούνται εδώ κάποιοι σεισμοί, κάποιοι κραδασμοί, σημαίνει ότι κάτι αντίστοιχο γίνεται και σε κάποια άλλα πεδία, βάσει τουλάχιστον αυτής της εσωτερικής διδασκαλίας που ακολουθούμε. Η λειτουργία λοιπόν είναι πολύ συγκεκριμένη και όταν αλλάζουμε πραγματικότητες, αλλάζουμε διαστάσεις, δεν σημαίνει ότι καταστρέφονται οι παλαιοί κόσμοι, σημαίνει απλά ότι αυτός ο χαρακτήρας που έχουμε, που συνέχεια έχει παντού άπειρες πραγματικότητες, μπρος, πίσω, αριστερά, δεξιά, πίσω, πλάι, όπως είπε και σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο ο Μπασάρ, δεν κινείται στο χρόνο. Ο χρόνος ουσιαστικά σε αυτή την σκέψη δεν υπάρχει. Αυτό που υπάρχει και αυτό που μετράει ουσιαστικά ο χρόνος είναι η μετακίνηση αυτού του avatar, αυτού του ανθρώπου, ανάμεσα στις πραγματικότητες. Πάνω, κάτω, ψηλοδονούμενα, χαμηλοδονούμενα, αριστερά, δεξιά και πάει λέγοντας, σε όλη αυτή τη άπειρη διαδρομή που είναι διαθέσιμη. Το πού λοιπόν θα μεταπηδήσουμε, σε ποια πραγματικότητα, έχει να κάνει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό με αυτή τη δόνηση στην οποία βρισκόμαστε. Σε αυτή την εσωτερική συχνότητα, να το πούμε έτσι. Είμαστε σε ψηλές συχνότητες ευγνωμοσύνης και αγάπης και χαράς. Είμαστε σε χαμηλές συχνότητες. Πώς νιώθουμε με τον εαυτό μας? Νιώθουμε υψηλή αξία, νιώθουμε χαμηλή αξία? Αξίζουμε, δεν αξίζουμε? Μπορούμε να αγαπήσουμε τον εαυτό μας? Μπορούμε να τον φροντίσουμε? Δεν μπορούμε, δεν το κάνουμε. Όλο αυτό λοιπόν, σαν σύνολο, θα αποτελέσει το όχημα, το οριστικό αποτέλεσμα, το οποίο θα μας μεταφέρει σε κάποια άλλη πραγματικότητα, σε κάποια άλλη γη, να το πούμε έτσι. Εδώ λοιπόν έρχονται στη ζωή μας διάφοροι άνθρωποι και αυτές οι συναντήσεις, όπως είχαμε αναφέρει και στο εργαστήριο των σχέσεων, το οποίο θα ξαναγίνει, η κάθε συνάντηση έχει πολλαπλούς σκοπούς ή υπάρχουν πάρα πολλές συναντήσεις όπου η κάθε συνάντηση μπορεί να επιτελεί έναν ή παραπάνω σκοπούς. Συνήθως δεν υπάρχει τυχαιότητα στο συγκεκριμένο. Έστω λοιπόν ότι έρχεται ένας άνθρωπος και μας πλησιάζει, το ένα κομμάτι της έλξης έχει να κάνει με τα τραύματα. Έχει να κάνει λοιπόν με το τι κενά υπάρχουν στον έναν και στον άλλον, τα οποία έρχονται για να δημιουργήσουν καθρεφτισμό και να βγάλουν αυτά τα σκοτάδια προς τα έξω, προκειμένου να τα δουν οι άνθρωποι, να τα θεραπεύσουν και να τα αναβαθμίσουν. Άλλος λόγος μπορεί να είναι ότι έρχεται ένας άνθρωπος στη ζωή μας για να μας δείξει κάποια πράγματα, να δείξει ένα διαφορετικό τρόπο λειτουργίας, κάτι το οποίο είτε μας λείπει, όπως είχαμε γράψει και σε ένα άρθρο, κάποιος το είχε πει, δεν θυμάμαι την παραπομπή τώρα, ότι οι άνθρωποι έρχονται πολλές φορές να σε συναντήσουν για να θυμηθούν κομμάτια τους, τα οποία τα έχουν χάσει και τα βλέπουν σε σένα. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Και μπορούμε να αναπλαισιώσουμε πάρα πολύ. Αν δεν είμαστε πολλωμένοι και μαγνητισμένοι με τραύματα και αρνητικές εμπειρίες, μπορούμε να αξιοποιήσουμε πάρα πολύ όλη αυτή την αναπλαισίωση και να δούμε σε πολύ παράλληλες πραγματικότητες διάφορες αλήθειες. Έρχεται λοιπόν κάποιος άνθρωπος για να μας θυμίσει κάποια πράγματα, να μας δείξει κάποια πράγματα, για παράδειγμα, να μας δείξει πώς πρέπει να κινηθούμε όσον αφορά τον εαυτό. Πόσο σημαντικό είναι να αγαπάμε τον εαυτό μας. Πόσο σημαντικό είναι να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Την υγεία μας, την ενέργειά μας, τα οικονομικά μας, τα πάντα. Σε αυτόν τον κόσμο δεν είναι κανένας τέλειος. Απλά στον κάθε άνθρωπο βλέπουμε κομμάτια. Βλέπουμε πράγματα τα οποία μας αρέσουν και θέλουμε να υιοθετήσουμε. Βλέπουμε πράγματα τα οποία είναι ενδυνάμει μέσα μας και θέλουμε να τα ξυπνήσουμε. Βλέπουμε πράγματα τα οποία αφορούν τα φαντάσματα, αφορούν το παρελθόν μας, σκιές, απόϊχους, όπου ίσως έρχονται σαν ένα τεστ για να μας δοκιμάσει η ζωή, για να δει αν έχουμε πάρει τα μαθήματά μας ή αν πάλι θα υποπέσουμε στα ίδια λάθη. Αλλά και πολλές φορές δεν είναι ούτε τεστ ούτε τίποτα. Είναι απλά ένας απόϊχος, ένα κύμα το οποίο χρειάζεται κάποιο χρόνο, μας ακολουθεί για ένα διάστημα μέχρι να κάνει αυτό το dissipate, να σβήσει σιγά σιγά καθώς προχωράμε. Όταν λοιπόν συναντιούνται οι άνθρωποι, συναντιούνται σε κάποιο κοινό τόπο. Αυτός ο κοινός τόπος είναι πολυεπίπεδος και αυτός ο κοινός τόπος μπορεί
να φτάνετε και να ακουμπάνε αυτά, να τέμνονται οι πραγματικότητες σε λίγα σημεία ή σε πολλά σημεία ή να έχουν την απόλυτη ταύτιση, το οποίο είναι σχεδόν αδύνατο. Σε αυτά λοιπόν τα σημεία που γίνεται η επαφή, γίνεται η ανταλλαγή της πληροφορίας. Γίνεται το βίωμα, γίνεται η εμπειρία. Όπως λοιπόν είναι τα δύο δοχεία που έχουν ζεστό νερό και κρύο νερό και όταν έρχονται κοντά αρχίζει η θερμοκρασία και προσπαθεί να εξισωθεί, το ένα επηρεάζει το άλλο, με τον ίδιο τρόπο αυτή η επαφή αρχίζει και επηρεάζει και τις δύο μεριές. Η μεριά που είναι πολύ πιο ισχυρή θα επηρεαστεί λιγότερο. Θα επηρεαστεί και αυτή, αλλά θα επηρεαστεί λιγότερο. Η μεριά η οποία είναι λιγότερο ισχυρή, να το πούμε έτσι, θα επηρεαστεί περισσότερο. Όταν λοιπόν ολοκληρωθεί αυτός εδώ ο σκοπός, γιατί μπορεί και να μην ολοκληρωθεί, μπορεί να μην το δουν οι άνθρωποι, αλλά έστω λοιπόν ότι το δουν, όταν ολοκληρωθεί θα πρέπει να γίνουν κάποιες αναβαθμίσεις, να το πούμε έτσι. Θυμάμαι δηλαδή κάποτε είχα γνωρίσει έναν άνθρωπο, ο οποίος για τα δικά μου δεδομένα ήταν πάρα πολύ υψηλοδονούμενος, όπου βρισκόταν σε έναν κόσμο που ήταν πέρα και από τη δική μου φαντασία. Κάποια στιγμή λοιπόν, μετά από αρκετά χρόνια, έτυχε επιτέλους ας πούμε να συγχρονίσει αυτή η συνάντηση και να μπορέσω να εισέλθω σε αυτό το πεδίο, να την δω, να με δει, και έγινε λοιπόν η επαφή. Η επαφή λοιπόν αυτή είχε ένα συγκεκριμένο σκοπό, είχε κάποιους συγκεκριμένους σκοπούς, εγώ βοηθήθηκα πάρα πολύ και μετά σταδιακά εξαφανίστηκε και μετά ξανάρθε λίγο πιο μακριά σε ένα επίπεδο το οποίο δεν ανήκει ακριβώς στην ίδια πραγματικότητα, αλλά είναι σε μια πραγματικότητα η οποία δεν είναι πολύ μακριά και εφόσον χρειαστεί ή το επιθυμήσει η μία μεριά ή η άλλη, μπορούν να ακουμπήσουν για λίγο ή παραπάνω. Με τον ίδιο τρόπο, όταν ολοκληρωθεί αυτή εδώ η συνάντηση ή όποια συνάντηση, μπορεί απλά να χωρίζουν οι πραγματικότητες, να μην υπάρχει πλέον επαφή, έχει ολοκληρωθεί ο λόγος, ο σκοπός, το συμβόλαιο, αν πιστεύουμε σε αυτά, αλλά δεν έχει ολοκληρωθεί, μπορούμε βάσει της ελεύθερης βούλησης να επιλέξουμε να συνεχίσουμε αυτή τη συνάντηση ή να την εμβαθύνουμε, να την κάνουμε πιο ολοκληρωμένη, να ακουμπήσει σε περισσότερους τόπους. Για να συμβεί αυτό όμως θα πρέπει να υπάρχει πλέον πολύ μεγαλύτερη συμβατότητα στα διάφορα επίπεδα τα οποία έχουμε αναφέρει και στα προηγούμενα βίντεο όσον αφορά τις σχέσεις, πώς βρίσκω μια καλή σχέση, πώς να βρω έναν άνθρωπο που να ταιριάζουμε. Εάν δεν γίνει αυτό, τότε θα πάμε σε ένα από τα πρώτα βίντεο, την ολοκλήρωση κύκλου, όπου θα έχει φτάσει το μέγιστο δυναμικό, οι δύο εαυτοί όπως θα έχουν φτάσει στο μέγιστο δυναμικό αυτής της συνάντησης και από εκεί και πέρα θα αρχίσουν οι τριβές. Και όσο περισσότερο αυξάνονται οι τριβές και βρίσκονται στο χρόνο, σε ίδια πραγματικότητα, αυτοί οι δύο διαφορετικοί εαυτοί, αυτοί οι δύο διαφορετικοί άνθρωποι, αυτό πλέον σταδιακά αυτό έρχεται και γίνεται καταστροφικό. Έρχεται λοιπόν η ύπαρξη και σου λέει ότι κοίταξε να δεις, πολύ ωραία όλα αυτά τα πράγματα σε αυτή εδώ τη συνάντηση. Βγήκανε τα σκοτάδια, βγήκε το φως, βγήκανε ωραία πράγματα, βγήκαν άσχημα πράγματα, βιώθηκαν εμπειρίες. Από εδώ και στο εξής όμως, αυτό εδώ πρέπει να σταματήσει. Θα πρέπει αυτές οι πραγματικότητες να σκιστούν, να επιστρέψουν στις δικές τους πορείες, να το πούμε έτσι, ξέχωρα, γιατί είναι άλλος κόσμος και άλλος κόσμος. Δεν ακουμπάνε πλέον αυτοί οι κόσμοι. Όσο λοιπόν λέει η ύπαρξη ότι εσείς παραμένετε ως έχει, ίδιοι σε αυτή εδώ τη συνάντηση, αυτόν εδώ τον κοινό τόπο, αυτός εδώ κοινός τόπος υπόκειται κραδασμούς, υπόκειται σεισμούς, διότι δεν μπορεί να συνυπάρξει στο ίδιο σημείο η μία ψυχή με την άλλη, σε αυτό εδώ το χωροχρονικό συνεχές ή ασυνεχές. Πρέπει να γίνει η απομάκρυνση. Εφόσον λοιπόν δεν γίνεται η απομάκρυνση, μπορούμε να φανταστούμε ότι κατεβαίνουν δυνάμεις και στις δύο μεριές, οι οποίες ενισχύουν και τις φωτεινές όψεις και τις σκοτεινές όψεις, με αποτέλεσμα να αυξάνεται κατακόρυφα η τριβή και η φωτιά και πλέον να γίνεται πολύ καταστροφικό το συγκεκριμένο. Δηλαδή το βλέπουμε ότι απλά δεν πάει. Υπάρχει επανάληψη κόντρα στην επανάληψη και κάθε φορά γίνεται όλο και χειρότερο, όλο και χειρότερο. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να καταλάβουμε ότι έχει ολοκληρωθεί ό,τι είναι να ολοκληρωθεί και θα πρέπει να γίνει η αποχώρηση, ή θα πρέπει να δούμε ότι η όλη κατάσταση για να υπάρξει συμβατότητα σηκώνει αναβάθμιση. Για να υπάρξει συμβατότητα σημαίνει ότι θα πρέπει να επέλθει αναβάθμιση, επέκταση. Θα πρέπει να δούμε διαφορετικά τα πράγματα, θα πρέπει να μεγαλώσουμε, θα πρέπει να επεκταθούμε, να γεμίσουμε πληρότητα, αυτονομία, φροντίδα εαυτού, αγάπη εαυτού, για να μπορέσουμε να συναντηθούμε σε έναν άλλο τόπο, σε έναν άλλο κοινό τόπο, όπου εκεί θα υπάρχουν παρόμοιες δονήσεις και θα υπάρχουν άλλες εφαπτώμενες, άλλα κοινά πατήματα και σημεία, προκειμένου να ολοκληρωθεί και το επόμενο στάδιο
αν υπάρχει επόμενο στάδιο, ή κατ' επιλογή μέσω της ελεύθερης βούλησης να προχωρήσουμε σε κάποιες νέες, ας πούμε, εμπειρίες και ιστορίες. Πρέπει λοιπόν οι συναντήσεις να γίνονται σε κατάλληλες δονήσεις, να το πούμε έτσι. Επίσης, όσον αφορά τώρα τους σεισμούς και τους κραδασμούς, που θα έρθουν κι άλλοι, εύχομαι όχι καταστροφικοί, αλλά θα έχουμε κι άλλα κουνήματα αυτή την περίοδο, από ό,τι λένε και οι διάφοροι. Αυτό που συμβαίνει είναι το εξής. Εκεί έξω λοιπόν που υπάρχουν τα διάφορα επίπεδα, ένα από αυτά τα επίπεδα είναι το νοητικό, να το πούμε έτσι, το πνευματικό, πιο κάτω είναι το αιθερικό και πιο κάτω είναι εδώ που βρισκόμαστε. Και υπάρχει αυτή η μορφογένεση, το μορφογενετικό πεδίο που περνάνε κάποια πράγματα και έρχονται και πυκνώνουν σαν ενέργεια και έρχεται εδώ και γίνεται αυτή η ύλη. Επειδή βρισκόμαστε λοιπόν σε ένα σημείο της ζωής μας, της ύπαρξης, με τεράστιες επιταχύνσεις και σχεδόν ακαριές υλοποιήσεις σε πάρα πολλά πράγματα, ειδικά στα αρνητικά, έχουν άλλες ταχύτητες, ό,τι ταΐζουμε, αυτό είναι πολύ πιθανό να υλοποιηθεί με τρόπους που δεν φανταζόμαστε. Άρα, για παράδειγμα, πώς λειτουργεί αυτό, που θυμίζει και πολύ και Δανέζι με την καμπυλότητα. Έστω λοιπόν ότι υπάρχουν διάφορες πιθανότητες εδώ στο αιθερικό. Υπάρχει αυτή, υπάρχει αυτή, υπάρχει αυτή, υπάρχει αυτή. Όλες αυτές λοιπόν οι πιθανότητες, όσο σκεφτόμαστε ξανά και ξανά κάποια πράγματα, ειδικά οι χαμηλές δονήσεις, ο φόβος, η οργή, η απογοήτευση, όλο αυτό το πράγμα που έχουν πάρα πολύ ισχύ, αρχίζουν και από το νοητικό κατεβαίνουν και αρχίζουν και βαραίνουν αυτή την πραγματικότητα, βαραίνουν και έχω μία σκέψη που αφορά αυτό, έχω μία σκέψη που αφορά αυτό, μία σκέψη που αφορά αυτό και σίγουρα υπάρχει και μία συλλογική επιρροή, αλλά στο βαθμό που εγώ μπορώ να επηρεάσω ως παρατηρητής το παρατηρούμενο, αυτό αρχίζει και πυκνώνει και κάποια στιγμή σκίζεται, όπως ακριβώς βγαίνει από ένα ελαφάκι, από μία ελαφίνα, το μικρό το ελαφάκι, χρακ, σκίζεται και έρχεται στην πραγματικότητα. Οπότε πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές πλέον με τα συναισθήματά μας, με το πού βρισκόμαστε, σε τι τόπους πηγαίνουμε, αυτοί οι τόποι τι μας πυροδοτούν, πώς λειτουργούμε στη ζωή μας, πώς σκεφτόμαστε, πώς αισθανόμαστε, πόσο δουλεύουμε για να θεραπεύσουμε τον εαυτό μας, πόσο αγαπάμε και φροντίζουμε τον εαυτό μας, τους γύρω μας, το περιβάλλον μας. Είμαστε σε μια πραγματικότητα που είμαστε εγωιστές και μας ενδιαφέρουν μόνο τα πράγματα που ωφελούν εμάς. Είμαστε σε μια πραγματικότητα που βλάπτουμε τους άλλους. Είμαστε σε μια πραγματικότητα που βλάπτουμε τον εαυτό μας. Είμαστε σε μια πραγματικότητα που αγαπάμε τον εαυτό μας, αγαπάμε και τους γύρω και την ύπαρξη και δουλεύουμε και για το συλλογικό. Ανάλογα λοιπόν που βρισκόμαστε, πρέπει να έχουμε αυτή την γνώση, να το πούμε έτσι, να είμαστε προσεκτικοί, διότι είμαστε σε μια εποχή που πραγματικά έρχονται και υλοποιούνται πράγματα με ρυθμούς και ταχύτητες όπου παλαιότεροι αυτοί δεν θα μπορούσαν να φανταστούν. Ακόμα και σήμερα προσπαθούμε να δούμε και να παρατηρήσουμε όλες αυτές τις αλλαγές που γίνονται σε πάρα πολλά επίπεδα και πραγματικά ο εγκέφαλος δεν προλαβαίνει όλες αυτές τις εξελίξεις. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν πριν μερικούς μήνες ξεκίνησε μια τέτοια τάση για υλοποίηση, μια τέτοια ευχή, μια τέτοια προσπάθεια, ένας τέτοιος οραματισμός, αλλά και ένα τέτοιο σκύρτημα και μέσω νοητικής δράσης, αιθερικής, σωματικής και γήινης, εδώ, βιολογικής, ήρθε και έπεσε, ήρθε πολύ ωραία σε αυτή εδώ την πραγματικότητα το νέο βιβλίο με πάρα πολύ χαρά από τις εκδόσεις Δίων, Πληρότητα ζωής, ένας σύντομος οδηγός με τετράδιο πνευματικών εργασιών. Αυτό λοιπόν εδώ είναι ένα απόνυμα που πιστεύω θα μας βοηθήσει όλους σε αυτή την εποχή που διανύουμε, δηλαδή αναφέρεται κυρίως σε ανθρώπους που δεν έχουν ασχοληθεί ιδιαίτερα με όλα αυτά που λέμε. Έχει μέσα 13 κεφάλαια τα οποία ακουμπούν πάρα πολλά πράγματα, ακουμπούν και εσωτερικό παιδί, ακουμπούν και τραύματα, ακουμπούν και coaching και NLP και φιλοσοφία και εσωτερισμό. Οπότε θα μπορέσει να μας δώσει ένα αρκετά ευρύ φάσμα όλων αυτών των διαδρομών, αλλά μέσα εδώ υπάρχουν και πολλές προθέσεις και ασκήσεις και διαλογισμοί οι οποίοι μπορούν πραγματικά με απόλυτη ασφάλεια να μας βοηθήσουν να αλλάξουμε τον εαυτό μας. Να κάνουμε πράγματα τα οποία ως τώρα δεν μπορούσαμε να τα κάνουμε. Αυτό εδώ το βιβλίο θα μας δώσει, εκτός από γνώσεις, την κινητοποίηση, δηλαδή όποιος το ακουμπήσει αυτό εδώ και δεν υπερβάλλω, όποιος συγχρονίσει με αυτό εδώ το βιβλιαράκι, επειδή έχει φτιαχτεί με πολύ αγάπη και με πολύ συγκεκριμένη ενέργεια, και μπει στη διαδικασία να το διαβάζει, εάν δει στην αρχή ότι συγχρονίζει και του ταιριάζει, στο τέλος η υπόσχεση είναι ότι θα είναι ένας τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Και όποιοι το πάρουνε, από τους πρώτους δηλαδή και από τις πρώτες, αν θέλετε γράψτε στα σχόλια
ποια είναι η εντύπωσή σας για όλο αυτό, για όλη αυτή τη διαδρομή όταν το ολοκληρώσετε. Σίγουρα πάντα μας βοηθάει ένας μέντορας, ένας ψυχοθεραπευτής, ένας πνευματικός δάσκαλος, ένας coach σε όλη αυτή τη διαδρομή, ανάλογα τι μας ταιριάζει. Αλλά εδώ το συγκεκριμένο βιβλιαράκι είναι γύρω στις 170 σελίδες. Μπορεί από μόνο του και με την καλή μας τη θέληση και διάθεση να βοηθήσει στο να υλοποιήσουμε μία πραγματικότητα, να βιώσουμε δηλαδή μία πραγματικότητα σιγά σιγά η οποία έχει πολύ μεγαλύτερη πληρότητα. Γι' αυτό ακριβώς λέγεται και πληρότητα ζωής, ένας σύντομος οδηγός, όπου λέει: κοίταξε να δεις, μπορείς να κάνεις αυτό, μπορείς να κάνεις το ένα, μπορείς να κάνεις το άλλο. Και κατανοώντας όλα αυτά τα πράγματα και μπαίνοντας σε συγκεκριμένες δράσεις, συγκεκριμένες διαδρομές, συγκεκριμένους τρόπους σκέψης και λειτουργίας, και αναβαθμίζοντας το παρελθόν, τότε η υπόσχεση είναι ότι πολύ σύντομα θα γνωρίσεις έναν καινούριο σου εαυτό που θα είναι προέκταση και επέκταση και αναβάθμιση όλων των προηγούμενων, όπου πλέον αυτός ο εαυτός, όπως ακριβώς είπαμε και στην αρχή αυτού του βίντεο, θα μπορεί πολύ πιο εύκολα να μετακινείται στις διαστάσεις παράλληλες πραγματικότητες και να βιώνει μια πληρέστερη ζωή, μια πληρέστερη εμπειρία ζωής. Τουλάχιστον όσον αφορά το κομμάτι αυτού του εαυτού που αυτός ο εαυτός μπορεί να επηρεάσει, η πληρότητα θα είναι σίγουρα πολύ μεγαλύτερη. Και αυτό όχι γιατί θα είναι απλά ένας μάγος, να το πούμε έτσι, όπου θα μπορεί να κατασκευάζει πραγματικότητα, αν και δίνει εδώ οδηγίες για το συγκεκριμένο, σε έναν μικρό βαθμό. Το σημαντικότερο όλων είναι ότι αυτός ο εαυτός θα έχει φορέσει μέσα του τέτοια προγράμματα, τέτοιες λειτουργίες, τέτοιο τρόπο σκέψης και αντίληψης, όπου ακόμα και αν οι συνθήκες είναι χειρότερες από σήμερα, ας το πούμε έτσι, η πραγματικότητα που εκείνος ο εαυτός θα βιώνει θα είναι πολύ καλύτερη. Γιατί, όπως μας έχει πει και ο Επίκτητος, δεν είναι τα γεγονότα, αλλά ο τρόπος που ερμηνεύουμε τα γεγονότα μέσα μας. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι αυτός ο εαυτός θα μπορεί πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο ανώδυνα να περιηγηθεί μέσα σε όποια πραγματικότητα είτε κατασκευάσει και δημιουργήσει, αν πιστεύουμε ότι έχουμε αυτή τη δύναμη υλοποίησης, είτε του τύχει, είτε είναι το πεπρωμένο του, να το πούμε έτσι, να πιάσουμε όλες τις διαστάσεις. Επίσης, το συγκεκριμένο βιβλίο αναφέρεται και σε ανθρώπους που ασχολούνται με τον εσωτερισμό ή τέλος πάντων είναι προς αυτή τη διαδρομή, και με ανθρώπους που δεν πιστεύουν σε τίποτα από όλα αυτά, και σε ανθρώπους που πιστεύουν και στο Θεό και στην ύπαρξη. Δηλαδή, έχει γραφτεί με τέτοιο τρόπο όπου όλοι, χωρίς να υπάρχει πόλωση και χωρίς να υπάρχει οποιοσδήποτε προσελκυσμός, να μπορούν να πάρουν ωραία πράγματα τα οποία θα τους είναι χρήσιμα και ωφέλιμα και στη δική τους τη ζωή, αλλά και στις σχέσεις τους με το περιβάλλον και τους συνανθρώπους τους. Κλείνοντας λοιπόν, να πούμε, βρισκόμαστε σε μια περίοδο όπου τα πάντα κραδένονται, όπως κάτω έτσι και πάνω, όπως εδώ η γη βιώνει σεισμούς και αρχίζουν και ταρακουνιούνται διάφορα πράγματα. Αντίστοιχα γίνεται και στα ανώτερα πεδία, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αρχίζουν να σχίζονται πραγματικότητες, όπως σχίζεται ακριβώς η γη, να καταραίουν πράγματα, άλλα πράγματα που αντέχουν, να εξαφανίζονται καταστάσεις από τη ζωή μας, όπου ζουν και θα συνεχίσουν να ζουν σε άλλες πραγματικότητες. Απλά, όπως είπαμε, αυτό το avatar, αυτός ο εαυτός αρχίζει και μετακινείται πραγματικότητες ανάλογα την εσωτερική ειδώνηση και τον τρόπο που έχει επιλέξει ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε εαυτός να υπάρχει, να βιώνει την πραγματικότητα. Όσο περισσότερο έλεγχο, με την καλή έννοια, με παράδοση, αλλά και έλεγχο όσον αφορά το πώς διαχειριζόμαστε τον εσωτερικό μας κόσμο, γιατί εκεί είναι ουσιαστικά η ελεύθερη βούληση και εκεί είναι ο έλεγχος που θέλουμε, το να μην είμαστε έρμεα του εσωτερικού μας κόσμου, όπου ο εσωτερικός μας κόσμος, όταν δεν είμαστε συνείδητοι και δεν τον έχουμε πειράξει, κατασκευάσει, δημιουργήσει εμείς, είναι αποτέλεσμα όλων αυτών των προηγούμενων εμπειριών και προηγούμενων εαυτών. Δεν θέλουμε λοιπόν να είμαστε έρμεα, γιατί αν είμαστε έρμεα, τότε η παράδοση στη ροή θα σημαίνει ότι το όποιο μέλλον θα είναι άμεσα συνυφασμένο με το οποιοδήποτε παρελθόν. Γιατί όλη αυτή η καρμική άνεμη και όλα αυτά τα αποτελέσματα και οι τάσεις προέρχονται από πράγματα τα οποία δεν είναι για μας, δεν μας εξυπηρετούν, ή μάλλον είναι για εμάς βάσει του παρελθόντος. Ακολουθώντας λοιπόν αυτούς εδώ τους οδηγούς και φτιάχνοντας τον δικό μας προσωπικό εσωτερικό χάρτη, έχουμε τη δυνατότητα να κατανοήσουμε καλύτερα, να δουλέψουμε περισσότερο με το μέσα μας, να μην είμαστε τόσο έρμεα των συναισθημάτων μας και αυτών των αυτοματισμών και της μηχανικότητας, και έτσι λοιπόν να έχουμε μεγαλύτερη δυνατότητα να δονούμαστε σε κάποια πιο ωφέλιμα, καλύτερα επίπεδα για τον εαυτό μας και κατ' επέκταση να μας ταιριάξει μια διαφορετική, μια καλύτερη πραγματικότητα από αυτή που βιώνουμε τώρα για την εξέλιξη
της ψυχής μας. Την επόμενη Πέμπτη λοιπόν, 19 Δεκεμβρίου 2024, στο Booking Hill, με πάρα πολύ αγαπημένους καλεσμένους όπως την Μέρη Ζαπίτη, τη Διονυσία Γιαννοπούλου, την Αγγελική Μπόρα και ίσως και κάποιους άλλους που με πολύ μεγάλη χαρά θα είναι τιμή μου να προλογίσουν το βιβλίο. Θα σας περιμένουμε στο Booking Hill γύρω στις 8.30 το βραδάκι. Επίσης μαζί μας θα είναι και ο αγαπημένος φίλος και καλλιτέχνης Παντελής Καλαμάκης για να ντύσει αυτή τη βραδιά με πολύ ωραίες μελωδίες, αλλά και πάρα πολύ ωραίος κόσμος όπου θα μαζευτούμε όλοι εκεί να μιλήσουμε και για το βιβλίο και για τη ζωή και να μοιραστούμε κάποια πράγματα, αλλά και πέρα από όλα αυτά να περάσουμε καλά, να έχουμε μια ωραία βραδιά. Οπότε πάμε να φωτίσουμε τα σύμπαντα, θα βοηθήσει αρκετά αυτό εδώ το βιβλίο. Είναι πλέον διαθέσιμο σε όλα τα μεγάλα βιβλιοπωλεία, αλλά μπορούμε να το παραγγείλουμε και απευθείας από τις εκδόσεις Διόν, βιβλία Ψαρά, αλλά και να το παραγγείλουμε από οποιοδήποτε βιβλιοπωλείο βρισκόμαστε. Εύχομαι λοιπόν, καθώς ολοκληρώνεται και αυτός ο κύκλος και του 2024, που όπως είπαμε και στο σεμινάριο Παύλα Εργαστήριο, πάμε αριθμολογικά από το 8 στο 9, να κάνουμε ωραία κλεισίματα κύκλων, με σοφία, με αγάπη, με πίστη στον εαυτό, με δύναμη, να κάνουμε τους σωστούς και ωραίους απολογισμούς, οι οποίοι θα μας πάνε σε ένα καλύτερο 2025, τουλάχιστον στο βαθμό που μας αναλογεί, όπως είχαμε πει και σε αυτό το προηγούμενο βίντεο. Σας περιμένουμε όλους την επόμενη Πέμπτη.